Α, βέβαια, θα μου πεις μετά. Λοιπόν, πάμε. Είναι η Αργυρό Κουτσουράδη. Παραγωγός αρωματικών φυτών, γεωπόνος. Και έχουμε βάλει και ένα τίτλο, η νεαρή αγρότησα της Χίου στην εκπομπή μας. Να σε καλησπερίσουμε, Αργυρό. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στην εκπομπή σας. Εύχομαι να είστε καλά. Εμείς από τη Μυροβόλο Χίο, σήμερα ηλιόλουστη. Ηλιόλουστη, βέβαια. Η αλήθεια είναι πως έχει νυχτώσει, έχει αλλάξει και η ώρα. Ναι, εντάξει. Έχουμε πάει και μια ώρα πίσω. Για πες μας λίγο τώρα, μια έτσι κοπέλα η οποία ασχολείται με τον πρωτογενή τομέα, τα χωράφια, ακόμα και το χειμώνα, τι ώρα τα αφήνει? Αρχικά, για να κάνεις αυτό που θέλεις, πρέπει να έχεις αγάπη. Εμένα μου δόθηκε αυτό το ένασμα μέσα από την σχολή μου, από τη γεωπονική, όταν επέλεξα το μάθημα των αρωματικών φυτών. Και έτσι ο χρόνος δεν μου φαινόταν, μπορεί να ήταν πολύς, αλλά επειδή υπήρχε και πολύ αγάπη για αυτό που κάνω, δεν μου φαινόταν, περνούσε ωραία. Μάλιστα, ξέρεις, κοπέλα που ασχολείται με τον πρωτογενή τομέα, εμείς είμαστε εδώ να υποστηρίξουμε αυτή την ιδέα, αυτό το project. Δεν ξέρω, έχεις κάποιες ή πάνω άλλες κοπέλες εκεί στη Χίο που να κάνουν αυτό το οποίο κάνεις κι εσύ? Σίγουρα υπάρχουν γυναίκες που ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα, κυρίως όμως στη Χίο υπηρεσχύει η καλλιέργεια της μαστίχας. Στα αρωματικά πάνω γυναίκα δεν γνωρίζω. Εμείς μάλιστα το 2018 είχαμε προσθεί ως καινοτόμα επιχείρηση για το νησί μας, διότι αυτή την κάθετη μονάδα δεν υπήρχε μέχρι σήμερα, από όσο γνωρίζω, κάτι αντίστοιχο, δηλαδή να ασχολείται κάποιος από την παραγωγή, στη μεταποίηση και στην υποποίηση του προϊόντος. Εσύ πώς και δεν πήγες στη μαστίχα? Πιστεύω ότι η Χίος, για τον λόγο ότι βγάζει και μοναδικά προϊόντα όπως η μαστίχα, έχει τόσο ο συνδυασμός του κλίματος όσο και των εδαφικών ιδιωτήτων έδαφος για να καλλιεργηθεί όλα τα προνόμια, βασικά για να καλλιεργηθούν ποιοτικά αρωματικά φυτά. Γι' αυτό νομίζω και λέγεται και μυροβόλος. Και έτσι ήταν κάτι ανεκμετάλλευτο, οπότε το αξιοποιήσαμε με στήριξη την οικογένειά μου από πίσω και τους συγγενείς μας. Ξέρεις βέβαια ότι ο πρωτογενής τομέας, ειδικά εδώ οι αγρότες της Κρήτης, ανεβαίνουν σήμερα στην Αθήνα για να διαμαρτυρηθούν τις τσεκουρεμένες επιδοτήσεις. Είναι ένας δύσκολος δρόμος, το έχεις αντιληφθεί? Είναι ένας δύσκολος δρόμος ακριβώς και εγώ είχα πολλά εμπόδια από την αρχή. Σίγουρα πρέπει να δοθούν για εμένα κινήτρα στους νέους. Σωστά. Γιατί πρέπει τον πρωτογενή τομέα να τον απαρτίζουν νέοι άνθρωποι πλέον. Να δεθούν κινήτρα ώστε να επιστρέψουν και οι νέοι στον τόπο τους. Και κυρίως πια να ξεκινήσει να λειτουργεί η ευφυής γεωργία μέσα από τις κατάλληλες χρηματοδοτήσεις. Γιατί καταλαβαίνετε ότι κάποιος νέος και μία μικρή επιχείρηση δεν μπορεί να το κάνει από μόνη της. Οπότε πρέπει να βοηθήσει, νομίζω, σε αυτό το κράτος μας. Μάλιστα, το ευχόμαστε. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο. Το μήνυμα που στέλνει Χίος στην Κρήτη σήμερα, μέσα από την Αργυρό, ποιο είναι? Είναι ότι όταν υπάρχει αγάπη, θέληση για αυτό που κάνεις, οτιδήποτε έχεις σαν εμπόδιο, θα το πω, είναι για να ξεπεραστεί και ο δρόμος της επιτυχίας θα είναι δεδομένος. Αργυρό, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Με το καλό να τα ξαναπούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ, και εγώ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, υπέροχη Αργυρό.